Γεια σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για το Πύρο. Ο βασιλεύς της Υπήρου 319-272 π.Χ. Οι χρυσές σελίδες της ιστορίας της Υπήρου, με κέντρο την Αυρακία, γράφτηκαν επί βασιλείας του βασιλιά Πύρου 296 π.Χ. 272 π.Χ. Τότε που ολόκληρη η Ελλάδα εδοκιμάζεται σκληρά από τις φιλοδοξίες των επιγόνων του Μεγάλου Αλεξάνδρου και τους αδελφοκτόνους πολέμους στους οποίους την παρέσυραν. Αυτή ακριβώς την εποχή έλαψε το άστρο του Πύρου, ο οποίος με ορμητήριο την άσημη χώρα των Μολοσσών κατόρθωσε να οργανώσει υπό την ηγεσία του το μεγαλύτερο τμήμα της Ελλάδος, την Ήπειρο, τη Μακεδονία, τη Θεσσαλία, και να γεμίσει με το όνομά του τον κόσμο. Και αν θελήσουμε να συγκρίνουμε τη μορφή του με άλλες μεγάλες ιστορικές μορφές της τότε εποχής του ελληνισμού, θα δούμε πως μόνο με μία θα μπορούμε να την παραβάλουμε, με τη μορφή του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Και οι αρχαίοι άλλωστε μόνο τον Πύρο και κανέναν άλλο παρομοίαζαν με τον Μέγα Αλέξανδρο. Ο Πύρος υπήρξε Αλέξανδρος του 3ου αιώνα. Οι ομοιότητες μεταξύ τους, οι οποίοι ήσαν και πρώτα ξαδέλφια, ήταν πάμπολες. Φύσεις μεγαλουργικές και οι δύο, τολμηρά και ανήσυχα πνεύματα, πρικισμένοι με στρατηγική ιδιοφυΐα και αφάνταστο ηρωισμό, μεγάλοι στη ψυχή και στα αισθήματα, γεννημένοι στρατελάτες και αρχηγοί λαών, οπλισμένοι με ισχυρή θέληση και αποφασιστικότητα, επεδίωξαν να πραγματοποιήσουν τα πλατύτερα πολιτικά σχέδια που συνέλαβε ποτέ ο ελληνισμός. Ο ένας εξόρμησε με κατεύθυνση προς την Ανατολή, ο άλλος με κατεύθυνση προς τη Δύση. Το τέρμα τους όμως ήταν κοινό, η δημιουργία ενιαίου μεγάλου ελληνικού κράτους που να κυριαρχεί σε ολόκληρη τη Μεσόγειο. Και ο μεν Μέγας Αλέξανδρος ευνοήθηκε να πραγματοποιήσει το μεγάλο του σχέδιο και να γίνει ιδρυτής ενός τεράστιου κράτους που άρχισε από την Ελλάδα και έφτανε στην Ινδία. Ο Υπηρώτης βασιλιάς όμως δεν το κατόρθωσε. Δεν τον συνόδευσε η ίδια εύνοια της μοίρας. Ο αετός, που εξόριστο παιδί, χωρίς πατέρα και θρόνο, χωρίς δασκάλους σαν τον Αριστοτέλη, με μόνο τη δική του ικανότητα, μπόρεσε να γίνει ισχυρός βασιλιάς της Υπήρου. Δεν ευτύχησε να δει τα όνειρά του να πραγματοποιούνται. Ο δημιουργός της ίδιας του της τύχης, κατά τον επιτυχημένο χαρακτηρισμό του Παπαρηγόπουλου, έγινε μεν σύμβολο, μορφή, θρύλος. Δεν έγινε όμως ο οικοδόμος ενός μεγάλου στέρεου πολιτικού οικοδομήματος. Απέτυχε. Ευτύχησε μόνο να πέσει κατά τον καλύτερο τρόπο που μπορούσε να επιθυμήσει ένας άξιος πολεμιστής επάνω στη μέθη της μάχης και μέσα στη κλαγή των όπλων. Ο θάνατος, σαν από σεβασμό προς τον ήρωα, που τόσες φορές αναμετρήθηκε άφοβα μαζί του, απέφυγε να τον χτυπήσει κατάστηθα. Προτίμησε να κινήσει εναντίον του, αντί το ξύφος ενός γενναίου αντιπάλου, το στοργικό χέρι μιας γριάς μητέρας αργήτισσας. Λεπτή διάκριση από μέρος του, για να μην δώσει το δικαίωμα σε κανένα πολεμιστή να καυχηθεί πως πάλεψε και τον νίκησε σε αγώνα στήθος με στήθος με τον αητό της Υπήρου. Ο Πύρος γεννήθηκε το 319 προς 318 π.Χ., 7 περίπου χρόνια ύστερα από τον θάνατο του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Η βασιλική οικογένεια των Μολοσσών, στην οποία άνοικε ο Πύρος, ιστορούσε την καταγωγή της από τον Αχιλλέα, τον θρυλικό ήρωα του Τροϊκού πολέμου. Ο γιος του Αχιλλέα, ο Νεοπτόλεμος,
εγκαταστάθηκε στη χώρα που κατοικούσαν οι Μολοσσοί, γύρω από τα Γιάννενα και τη Δοδόνη, και έγινε ο ιδρυτής της δυναστείας των Πυριδών, τον Νεοπτόλεμο. Ο λαός τον έλεγε Πύρο, γιατί ήταν κοκκινομάλης, και από τότε όλη η δυναστεία του πήρε το όνομα των Πυριδών. Στη σειρά της βασιλικής διαδοχής έρχεται ο Πύρος, 23ος από τον Αχιλλέα, τον αρχηγό του οίκου των Μολοσσών. Πατέρας του ήταν ο βασιλιάς των Μολοσσών, Αιακίδης, και η μάνα του η Ιφθία, φυγατέρα του Μένωνος από τη Θεσσαλία, οι αδελφοκτόνοι πολέμοι των διαδόχων του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Ανάγκασαν τον μικρό Πύρο να ζήσει 2 φορές την εξορία. Μία φορά ο 12χρονος Πύρος στην αυλή του Γλαυκία στην Ηλυρία, ο οποίος αργότερα το 307 π.Χ. τον εκατέστησε ως βασιλιά των Μολοσσών, και όταν τον ανέτρεψαν οι Μολοσσοί για δεύτερη φορά, ο Πύρος βρέθηκε το 302 π.Χ. 17 χρονών εξόριστος στην Ασία, κοντά στο γαμπρό του τον Δημήτριο Πολιορκητή, και μετά στην αυλή του Πτολεμαίου του Λάγου, βασιλιά της Αιγύπτου, ως Όμηρος. Κοντά στο Δημήτριο τον Πολιορκητή, ο Πύρος πήρε τα πρώτα μαθήματα της στρατιωτικής τέχνης. Έμαθε για τις διάφορες πολιορκητικές μηχανές, την τέχνη της πολιορκίας, γνώρισε ελέφαντες ως πολεμικό όπλο και είδε τη νέα στρατιωτική τακτική των Μακεδόνων με τη διάταξη των φαλάγων. Την τακτική εκείνη που με τόση επιτυχία χρησιμοποίησε ο Μέγα Αλέξανδρος για να συντρίψει τους αντιπάλους του. Η ευκαιρία για να φανούν οι στρατιωτικές αρετές του νεαρού Πύρου δεν άργησαν να παρουσιαστούν. Στην ύψο της Φρυγίας, το 301 π.Χ., 4 από τους διαδόχους του Μεγάλου Αλεξάνδρου, ο Λυσίμαχος, ο Σέλευκος, ο Κάσανδρος και ο Πτολεμαίος, επετέθησαν ενωμένοι κατά του Αντιγόνου, πατέρα του Δημητρίου. Στη μάχη αυτή αποκαλύφθηκε η απαράμιλη Ανδρεία και οι έξοχες στρατιωτικές αρετές του Πύρου. Αν και η μάχη στην Ύψο έληξε με ήττα του Δημητρίου, ο Πύρος, πιστός στους φίλους του, δεν εκατέλειψε τον νικημένο γαμπρό του, και όταν κλείστηκε συμφωνία μεταξύ του βασιλιά της Αιγύπτου Πτολεμαίου και του Δημητρίου και έπρεπε να σταλούν στο Πτολεμαίο όμηροι ως εγγύηση για τη τήρηση της συμφωνίας, ο Πύρος, χωρίς να διστάσει, δέχτηκε να πάει στην Αίγυπτο ως όμηρος. Στην Αίγυπτο ο Πύρος συγκέντρωσε τη γενική προσοχή και το γενικό θαυμασμό για τις περιπέτειες της ζωής του και για τη διάκριση στη μάχη στην Ύψο. Γρήγορα έγινε ευνοούμενος του Πτολεμαίου και της Βερενίκης. Παντρεύτηκε την Αντιγόνη, κόρη της Βερενίκης, και επανέκτησε με τη βοήθεια του Πτολεμαίου το θρόνο του πατέρα του το 296 π.Χ. Με τη δεύτερη και οριστική βασιλεία του Πύρου αρχίζει η πραγματική στρατιωτική και πολιτική σταδιοδρομία. Αρχίζουν οι λαμπρές και οι εκθαμβωτικές σελίδες της ιστορικής ζωής. Αρχίζει τέλος να παίζει πρωτεύοντα ρόλο η αφανής, η άδοξη έως τότε Ήπειρος. Χώρα φτωχική, με γη κατά το μέγα μέρος ορεινή και άγωτη, χωρίς κανέναν πλούτο, με καθυστέρηση στο εκπολιστικό επίπεδο. Η Ήπειρος έδινε το δικαίωμα στους άλλους Έλληνες να την αποκαλούν κατά τη 5η και 4η π.Χ. εκατονταετία τους Υπηρώτες βαρβάρους, αν και μιλούσαν την ίδια γλώσσα, θωρική διάλεκτο, αν και πίστευαν στους ίδιους θεούς και είχαν τα ίδια ήθη και έθιμα. Πώς ήταν λοιπόν δυνατόν ο Πύρος με τον νεανικό του ενθουσιασμό να ανεχθεί να βλέπει την Ήπειρο σε κατάσταση βαρβαρότητας? Γι' αυτό αφοσιώθηκε με όλη του την ψυχή στον εκπολιτισμό της χώρας του, της Υπήρου. Άρχισε να εξοραίζει και να στολίζει με αγάλματα της πόλης και να φροντίζει για την εκτέλεση των τεχνικών έργων. Έδωσε όθηση στη διάδοση της ελληνικής παιδείας. Έκτισε καινούργιες πόλεις με σύγχρονες οικοδομικές αντιλήψεις, όπως τη Βερενικίδα και την Αντιγονία,
Διακόσμησε την Αμβρακία όταν την έκανε πρωτεύουσα του κράτους του. Έκτισε μεγαλοπρεπές ανάκτορο στο δυτικό μέρος της πόλεως, τα γνωστά υπό το όνομα Πύριο. Οικοδόμησε ναούς, θέατρο, ανοίγειρε πολλά μνημεία τέχνης, Ανδριάτες, αγάλματα και γενικά δημιούργησε μια πόλη εφάμιλη με τις άλλες ελληνικές πρωτεύουσες. Τέτοια ήταν η οικονομική άνθηση της Αμβρακίας, ώστε τα νομισματοκοπία της έκοβαν κατά τη διάρκεια του έτους 2 και 3 σειρές νομισμάτων. Ο Πύρος ένωσε την Ήπειρο κάτω από το σκύπτρο του και δημιούργησε ένα σημαντικό βασίλειο όπου άρχιζε τα κεράβνια Όρη και την Αυλώνα και έφτανε έως τον Αχαιλλό. Από την εποχή αυτή πήρε και το τίτλο του βασιλιά της Υπήρου. Ο Δημήτριος, ο βασιλεύς της Μακεδονίας, το 289 π.Χ. επετέθη ευνηδιαστικά εναντίον των Αιτωλών, συμμάχων του Πύρου, με σκοπό να εισβάλλει στην Ήπειρο και να την υποτάξει. Ο Πύρος αντιμετώπισε 10.000 Μακεδόνες με επικεφαλή στο Πάνταφο, στρατηγό του Δημητρίου, κοντά στο Αμφιλοχικό Άργος, όπου και τον συνέδρεψε. Μαθαίνοντας τη συντριβή του Πάνταυκου ο Δημήτριος, με τον υπόλοιπο στράτευμά του επέστρεψε στη Μακεδονία. Δεν είναι γνωστό ποιος αποκάλεσε τον Πύρο αετό. Ο Πλούταρχος αναφέρει πως οι Υπηρώτες τον ονόμασαν έτσι κατά την ηρωική μονομαχία του με τον Πάνταφο. Αετός ονομάστηκε ο Πύρος και ήταν πραγματικά αετός. Όχι μόνο για τις ομοιότητες που είχε με τον βασιλιά του φθερωτού κόσμου, στην πάλη και στον αγώνα, αλλά και τις ψυχικές του ακόμα ομοιότητες. Γιατί πολύ ψηλά, πολύ πιο πάνω από τα χαμηλά αισθήματα των μικρών ανθρώπων, στεκόταν ψυχικά ο Πύρος. Τόσο ψηλά, όσο ψηλά αρέσκεται να πετάει και να στέκεται ο αετός. Και όπως ο αετός, έτσι και ο Πύρος είχε έμφυτη τόλμη για τις μεγάλες πράξεις, για την αστραπιαία ενέργεια. Με αρκετές επιχειρήσεις που έκανε ο Πύρος, επεξέτεινε την κυριαρχία του προς τον βορρά. Το κράτος του αρχίζει από την Επίδαυνο, το σημερινό Δυράχιο. Περιλαμβάνει την Κέρκυρα, ολόκληρη την Ήπειρο και έφτανε έως τον Αχαιλλό. Ήταν ένα στέρεο ομοιογενές κράτος. Δεν ήταν όμως το κράτος που ονειρευόταν, ούτε το κράτος που ανταποκρινόταν στις φιλοδοξίες του. Τα σχέδιά του ήταν πολύ μεγαλύτερα. Τα σχέδιά του ήταν να κατακτήσει την Ιταλία και τη Σικελία. Έπειτα, διαδοχικά την κατάκτηση της Λιβύης και της Καρχιδόνας. Και τέλος, με βάση την κολοσιαία αυτή δύναμη, εύκολη κατάκτηση της Μακεδονίας και της Ελλάδας. Να το μεγάλο σχέδιο. Ήπειρος κοσμοκράτηρα και ο αετός κυρίαρχος της Μεσογείου και των μεσογειακών λαών. Σχέδιο γιγάντιο, μεγαλόπνοο, εφάμιλο με τους σκοπούς του Μεγάλου Αλεξάνδρου, με μόνη τη διάφορα πως στην εκτέλεση ακολούθησε την αντίστροφη κατεύθυνση. Ο δρόμος που ακολούθησε ο Μεγαλέξανδρος ήταν πρώτα να κατακτήσει την Ελλάδα και έπειτα η κατάκτηση της Ασίας και της Αφρικής. Ο Πύρος ακολούθησε αντίθετο δρόμο, αντί να στραφεί προς τα Ανατολάς, στράφηκε προς Δυσμάς. Το τέρμα όμως και των δύο αυτών δρόμων ήταν το ίδιο. Η δημιουργία ενός τεράστιου ενιαίου κράτους ή κοσμοκρατορία. Με τις μεγάλες αυτές ελπίδες ξεκίνησε ο Πύρος το 280 π.Χ. σε ηλικία 37 ετών για την κατάκτηση της Ιταλίας. Ήταν ο Τάρας, μία από τις πλουσιότερες και επιφανέστερες ελληνικές πόλεις της Νότιας Ιταλίας. Ζήτησε βοήθεια λόγω της απειλής των Ρωμαίων. Κατατρόπωσε τις ρωμαϊκές λεγεώνες κοντά στο ποταμό Σύρι, έχοντας ένα μυστικό όπλο,
τους ελέφαντες, άγνωστο έως τότε στους Ρωμαίους, το 279 π.Χ. Βάδισε κατά της Ρώμης και νίκησε τους Ρωμαίους στο Άσκο. Στους πρόποδες ενός βουνού της Απουλίας όμως έχασε και ο Πύρος πολλούς στρατιώτες και 3.500 στρατιώτες. Γι' αυτό η νίκη του αποκαλείται Πύριος. Νίκησε τους Καρχιδόνιους στη πόλη Εύρικα της Σικελίας και χωρίς πλέον σοβαρή αντίσταση κατέλαβε όλη τη Σικελία. Αφού έμεινε στη Σικελία 3 περίπου χρόνια, ο Πύρος το 276 π.Χ. μάζεψε το στρατό του και το στόλο του και γύρισε στην Ιταλία. Στη μάχη του Βενεβέντο το 274 π.Χ. ο Πύρος ιτήθηκε από τις λεγιώνες του Μάνιου Κούριου, χάνοντας 33.000 στρατιώτες. Οπότε αναγκάστηκε με τον υπόλοιπο στρατό του, 8.000 πεζούς και 5.000 υπηείς, να επιστρέψει στην Ήπειρο. Ο πόλεμος του Πύρου στην Ιταλία υπήρξε στην ουσία η πρώτη και τελευταία προσπάθεια της Ελλάδας για παρεμπόδιση της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας και την προστασία της ελευθερίας των Ελλήνων. Το τεράστιο σχέδιο της ιδρύσεως ενός μεγάλου ελληνικού κράτους που θα περιλάμβανε την Ιταλία, τη Σικελία, την Αφρική και ύστερα την Ασία και την Ελλάδα, ναυάγησε. Το όνειρο με το οποίο ο Αητός φτερούγησε από την Ήπειρο στην Ιταλία δεν πραγματοποιήθηκε. Δεν γνωρίζουμε τα κίνητρα που όθησαν τον Πύρο να στραφεί εναντίον της βασιλείας της Μακεδονίας, του Αντίγονου Γονατά. Στα στενά του Άγωρου νίκησε το στρατό του Αντίγονου, ο οποίος αποτελείται κυρίως από Γαλάτες. Περιήλθε στην εξουσία του το μεγαλύτερο μέρος της Μακεδονίας. Έφτασε μέχρι την Έδεσσα της Θεσσαλίας. Όμως δεν συνέχισε το πόλεμο στη Μακεδονία για να διώξει τελείως από αυτήν τον Αντίγονο, αλλά εισβάλλει στην Πελοπόννησο το 273 π.Χ. για να επιτεθεί κατά της Σπάρτης, να αποκαταστήσει στον θρόνο το Κλεόνυμο και ταυτόχρονα να κατακτήσει ολόκληρη την Πελοπόννησο. Με 25.000 πεζούς, 2.000 ήπιες, 24 ελέφαντες, απεβιβάστη ο Πύρος στην Πελοπόννησο και άρχισε η προέλαση εναντίον της Σπάρτης με πολύ ευνοϊκές συνθήκες, γιατί ο βασιλιάς της Αρέας έλειπε στην Κρήτη. Έτσι ο Πύρος έφτασε ως την πεδιάδα του Ευρώτα, δίχως να συναντήσει αντίσταση. Οι τάφρες που κατασκεύασαν οι γυναίκες και τα κορίτσια της Σπάρτης, με επικεφαλή στην Αρχιδάμια, την κόρη του βασιλιά της Σπάρτης, το βαλτόδες έδαφος και η γενναία αντίσταση των υπερασπιστών της Σπάρτης, ανάγκασε τον Πύρο, ο οποίος είχε μεγάλες απώλειες, σκοτώθηκε και ο γιος του Πτολεμαίος, να αντιληφθεί το μάταιο των επιθέσεών του και να στραφεί προς το Άργος, να προλάβει την κάθοδο του Αντίγονου. Όμως ο Πύρος, αν και πρόλαβε να προωθήσει νύχτα το στρατό του μέσα στην πόλη του Άργους, η σύραξη στην αγορά του Άργους και τα στενά δρομάκια κατέληξε σε μια σφοροδρή και παράξενη νυχτομαχία μεταξύ του στρατού του Αντίγονου και των Γαλατών του Πύρου. Αποφάσισε τελικά να υποχωρήσει και να εγκαταλείψει την πόλη. Εφαρμόζοντας το σχέδιο υποχώρησης ο Πύρος και πολεμώντας σκληρά σε ένα στενό δρομάκι που οδηγούσε στην πύλη της πόλεως, δέχτηκε στο κεφάλι ένα κεραμίδι που το πέταξε από τη στέγη του σπιτιού της μία αργήτισσα γυναίκα. Βλέποντας τον Πύρο έτοιμο να διατρυπήσει τον τέταρτο γιο της, ήταν τόσο δυνατό το κτύπημα, ώστε να σπάσουν οι σπόδιλοι του τραχύλου και να λιποθυμήσει. Ένας στρατιώτης του Αντίγονου, ο Ζώπυρος, τον αναγνώρισε και με ηλυρικό μαχαίρι έκοψε το κεφάλι του Αητού της Υπήρου. Έτσι ο Αητός δίπλωσε σε ηλικία 46 χρονών για πάντα τα φτερά του. Μετά τον θάνατο του Πύρου, που συνέβη στα τέλη του 272 π.Χ., έσβησε και η δόξα της Υπήρου. Όλες οι μακεδονικές και θεσσαλονικές κτήσεις του περιήλθαν στον Αντίγονο.
Η Αρκανία έγινε ανεξάρτητη. Μόνο η Αμβρακία αφέθηκε στην κυριαρχία της Υπήρου, στον θρόνο της οποίας ανέβηκε ο γιος του Αητού, Αλέξανδρος. Έτσι η Ήπειρος, η άσημη χώρα των κτηνοτρόφων, που πρόβαλε ξαφνικά στο προσκήνιο της πολιτικής ζωής της Ελλάδας, που κατέλαβε το βασίλειο της Μακεδονίας και το θρόνο του Μεγάλου Αλεξάνδρου, που πάλεψε για την κοσμοκρατορία και την ηγεμονία της Μεσογείου, που αγωνίστηκε μόνη της να πνίξει τη γέννησή του το ρωμαϊκό κράτος, που έγραψε σελίδες δόξας και άφταστου ηρωισμού. Ξανά πέσε μετά το θάνατο του Πύρου στην παλιά της αφάνεια. Η Ήπειρος γεννήθηκε με τον Πύρο, δοξάστηκε μαζί του και έσβησε με το θάνατό του. Πρέπει να κατέβει κανείς πολλές εκατονταετίες και να φτάσει στην εποχή των Κομνηνών και του δεσποτάτου της Υπήρου, για να ξαναβρει την Ήπειρο να παίζει πάλι ενδιαφέροντα ρόλο στην ιστορία. Έως τότε όμως η Ήπειρος μένει άσημη και αφανής, άδοξη και περιφρονιαμένη, ασήμαντη και φτωχική, όπως ήταν την εποχή που τη παρέλαβε ο Πύρος. Ο έφυπος Ανδριάντας του βασιλιά Πύρου στην πλατεία Κιλικής της Άρτας μας υπενθυμίζει ότι οι ήρωες μας κρατούσαν και μας κρατούν όρθιους. Ενώνουν τον ελληνισμό, γεμίζουν υπερηφάνεια των λαών και μεταδίδουν την ιστορία της Αυρακίας στους ξένους και τόπιους επισκέπτες. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε εγγραφή.